Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο, τώρα ναι. Λοιπόν, day 2 συνέχεια. Βρισκόμαστε στο λεωφορείο που μας οδηγεί στο αεροπλάνο. Εδώ βλέπετε λίγο Αμπου Ντάμπι έξω. Η ζέστη είναι τρομερή και η υγρασία. Τι έχετε να δηλώσετε, κύριε Μάικ, day 2? Πολύ σωστός ο κύριος Μάικ, όπως πάντα, μέσα στην καλή χαρά, στα τραγούδια. Έχουμε μπει σε mood ορειματικό, διότι μπαίνουμε για Κατμαντού. Σε 5 ώρες, σε 6 ώρες. Να ρίξουμε καμιά ματιά, γιατί δεν τα λένε όλα τα λόγια. Δεν μπορείς να τα πεις όλα με τα λόγια, αλλά με μία ματιά. Έκτη μέρα της αποστολής, 8 Τετάρτου 2017, ημέρα Σάββατο. Βρισκόμαστε στο πάνω ανάμεσα μπαζάρ. The next version in English. Λοιπόν, εδώ σαν πάντα βλέπετε το βουνό που καπνίζει, το αριστερό, το πιο ψηλό είναι το Everest, 8.848, και δίπλα, δεξιά του δηλαδή, που και αυτό καπνίζει, είναι το Λότσε. Τι καπνίζουν εκεί? Έχει συγκεντρωθεί ο αέρας και βγάζει σύννεφα. Και από το Λότσε, όπως έρχεται η κορυφογραμμή προς τη δύση, είναι το Νούμπτσε. Πιο αριστερά είναι το Τερμούτσε, μια πυραμίδα που βλέπετε εκεί πάνω. Δεξιότερα αυτό το ιδιόμορφο βουνό είναι το Αματαπλάν. Γυρίζουμε ακόμα από τη δεξιά εδώ, το Ταμσέρκου, η βορεινή πλευρά του Ταμσέρκου με δύο κορφές. Και ερχόμενοι ακόμα από τη δεξιά, η πλευρά του Κασούμ Κακούρου, με τις 4 κορφές του, η μεσαία είναι η ψηλότερη. Η 15η μέρα της αποστολής μας. Βρισκόμαστε στο base camp του Everest. Η θερμοκρασία είναι μείον 15 υπό το 0. Χθες το βράδυ είχε τρομερό αέρα και συνεχίζει και σήμερα. Μέσα στη σκηνή είχε μείον 8. Είναι καταπληκτικό το μέρος, το βλέπετε, απίστευτο. Η μέρα είναι Κυριακή του Πάσχα, 15η μέρα της αποστολής. Φοβερό πλοίο. Αλλού. Εδώ βλέπουμε κάποια χιάκ που μόλις έρχονται. Αυτό είναι ένα μέλος της αποστολής. Κοιτάξτε που βρισκόμαστε. Πού είναι οι σκηνές μας, η τουαλέτα μας. Κυριολεκτικά μες στο παγετό, να σου πούμε. Είναι ένα φοβερό μέρος. Σήμερα 17 Μαΐου 2017, ημέρα 45η της αποστολής μας. Απόψε το βράδυ ξεκινάμε για την τελική προσπάθεια. Είμαστε έτοιμοι και αισιόδοξοι. Λεπτομέρειες για την ανάβαση θα βρείτε στο Facebook, στη σελίδα μας. Απόψε, αυτή τη στιγμή θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε από την καρδιά μας για την υποστήριξή σας και την αγάπη σας. Θα προσδοκούμε να φτάσουμε στην κορυφή σε 4 μέρες από σήμερα. Γιατί τη δείχνουμε αυτή? Γιατί θέλουμε να ανέβουμε για τους Έλληνες, για την οικογένειά μας. Χωρίς συναισθηματισμούς. Θα πάμε πάνω και θα την καρφώσουμε στην κορυφή. Ακριβώς. Και για την ελληνική ορειβασία. Έχουμε κουραστεί πάρα πολύ.
Έχουμε προπονηθεί πολύ καλά. Είμαστε ψυχολογικά έτοιμοι γιατί έχουμε αισθανθεί μια πρωτοφανή αγάπη στα πρόσωπά μας και στην προσπάθεια που καταβάλουμε, και νομίζω ότι με τη δύναμη που έχουμε αποκτήσει από αυτή την αγάπη που μας έχετε χαρίσει θα τα καταφέρουμε και θα την καρφώσουμε ψηλά στην κορυφή του κόσμου. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Στη διαδρομή από το Base Camp για το Camp 2, έχουμε περάσει το Camp 1. «19 Μαΐου 2017, 47η μέρα της αποστολής. Βρισκόμαστε στο Camp 2. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Yeah. Lucky. Yes, lucky. We need Lucky and Buddha with us. Μαΐου, Camp 3, Camp 3, απίστευτο, θερμοκρασία -15. Ναι, Φαγιάννη, θυμάσαι που βλέπαμε την ταινία αγόρι μου, για αυτό το σημείο ακριβώς. Μάικ, είσαι δυνατός.
Μόλις βγήκαμε από το αντέρισμα της Γενέβης. Μπροστά μας η κορφή Everest. Είμαστε σε υψόμετρο 7.900. Μάικ είναι ο Σύρας, δεν σταμάτησε πουθενά, έκανε απίστευτα πράγματα, είναι απίστευτος. Με όλη μου την αλήθεια και την ειλικρίνεια, δεν υπάρχει άλλος Έλληνας που μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα. Σε καμία περίπτωση. Μόνο έβγε, μόνο σούπερ. Τι να πω. Περίμενα να πάω στη Βίνα που θα σταματήσει. Δεν το είπε πουθενά. Πουθενά δεν το είπε. Είναι ήρωας. Ξεκινάμε. Εντάξει, λέει τώρα πώς το βλέπεις? Ναι, πολύ καλά. Και εδώ θέλω να μου κάνει ένα αντίστοιχο εδώ. Σημάστε. Κατακτητές της κορυφής με τη σημαία